Η κακή ψυχολογία την ώρα της εργασίας μας είναι πολύ επικίνδυνη. Κακή ψυχολογία μπορεί να συμβεί από κάτι πολύ απλό, δηλαδή να έχεις μια αντιπαράθεση με κάποιον συνεργάτη σου, με έναν συνάδελφό σου και όλη αυτή η αναστάτωση να σε κάνει να μην σκεφτείς σωστά κατά τη διάρκεια του χειρουργείου, να είσαι πιο βιαστικός, να είσαι πιο νευρικός. Ονομάζομαι Παπαλάμπρος Αλέξανδρος. Είμαι επίκουρος καθηγητής χειρουργικής στην πρώτη χειρουργική κλινική του Λαϊκού Νοσοκομείου Αθηνών. Λοιπόν, η καθημερινότητα εδώ πέρα, όπως μπορεί να καταλάβει κανείς, ποτέ δεν είναι βαρετή. Ξεκινάει το πρωί από την πρωινή επίσκεψη στους ασθενείς μας, την ενημέρωση από την ομάδα μου για τους ασθενείς που έχουν ήδη χειρουργηθεί και συζητάμε τους ασθενείς οι οποίοι πρόκειται να χειρουργηθούν και ιδιωτικά αλλά και μέσα στα ογκολογικά συμβούλια που λαμβάνουν χώρα στην κλινική. 3 φορές τη βδομάδα είναι μέρες χειρουργείων, όπου κυρίως στο νοσοκομείο αυτό κάνουμε μεγάλα και βαριά περιστατικά. Όπως καταλαβαίνετε, αυτές οι επεμβάσεις δυστυχώς αφορούν τις περισσότερες φορές κακοήθειες, όπου τα χειρουργεία μπορεί να είναι πολλή ώρα, μπορεί να είναι και περισσότερα από ένα χειρουργία την ημέρα. Και φυσικά υπάρχουν και ημέρες όπου το νοσοκομείο εφημερεύει στα πλαίσια των γενικών εφημεριών και καλύπτει όλη την Αττική. Και σε αυτές τις περιπτώσεις μπορεί η μέρα σου να διαρκέσει όχι 24 αλλά και 40 ώρες. Μπορεί να μην κοιμηθείς καθόλου, να είσαι όλη τη μέρα στο χειρουργείο και να προσπαθείς να δώσεις τον καλύτερό σε αυτό. Η ψυχική διάθεση ενός ανθρώπου και ενός χειρουργού μπορεί να έχει επιπτώσεις από πολλά πράγματα, όχι μόνο από την ζωή του στο χειρουργείο, αλλά και από την προσωπική σου ζωή. Που μπορεί να συμβαίνουν κάποια άσχημα πράγματα. Το σκοπός είναι όμως όταν μπεις μέσα να τα απομονώσεις όλα και να μην σκεφτείς τίποτα άλλο παρά μόνο το να βοηθήσεις τον συνάνθρωπό σου. Γυρνώντας μετά στο σπίτι σου, τελειώνοντας το χειρουργείο, σίγουρα αν κάτι δεν έχει πάει καλά ή αν δεις ότι δεν μπορείς να βοηθήσεις κάποιον συνάνθρωπό σου για λόγους ανατομικούς, ογκολογικούς ή σε καταστάσεις που είναι προχωρημένη νόσος, τότε σίγουρα στενοχωριέσαι, όσο και να λέμε εμείς μεταξύ μας ότι το έχουμε συνηθίσει. Και προφανώς αυτό είναι ακόμα πιο άσχημο όταν πρόκειται για ασθενείς οι οποίοι είναι νεαρής ηλικίας. Παρόλο που δεν είναι ο τομέας μου, να σας εξηγήσω κάτι τέτοιο επιστημονικά, δεν ξέρω πώς λειτουργεί και να σας πω την αλήθεια, δεν με ενδιαφέρει να το εξηγήσω εγώ προσωπικά αυτό επιστημονικά. Σημασία έχει ότι λειτουργεί. Και το σημαντικό είναι ότι πραγματικά σε βοηθάει και σε τονώνει και σε κάνει να είσαι καλύτερος την επόμενη μέρα που θα πας στη δουλειά σου ή ακόμα να είσαι και ήρεμος όταν θα γυρίσεις στο σπίτι σου και θα βγεις με τους φίλους σου. Δηλαδή η επαφή με τη φύση είναι κάτι το οποίο το θεωρώ απολύτως απαραίτητο στη ζωή μας και το θεωρώ αδιανόητο να μην μπορούσα να είχα πρόσβαση προσωπικά σε αυτό. Στην καθημερινότητά μου, στις μέρες εκείνες που το πρόγραμμα είναι πολύ φορτωμένο και δεν σου επιτρέπει να φύγεις μακριά από το νοσοκομείο, είναι αρκετό, προσωπικά μου είναι αρκετό να βγω να περπατήσω έστω 5 λεπτά στο κάμπους της ιατρικής σχολής εδώ στην Αθήνα που είναι δίπλα στο νοσοκομείο μας, να αλλάξω λίγο παραστάσεις, να πάρω λίγο φρέσκο αέρα, να βγω στον ήλιο και από εκεί και πέρα να ξεχαστώ σε εισαγωγικά και να μπορέσω να συνεχίσω το καθημερινό μου πρόγραμμα. Και φυσικά αν πρόκειται εκείνη τη μέρα και έχω χρόνο να πάω δίπλα στη θάλασσα ώστε είτε να κάνω θαλάσσιο σκι είτε να κάνω μια βόλτα, να συναντήσω με κάποιους φίλους μου, αυτό σε γεμίζει με χαρά και είναι κάτι το οποίο σου δίνει κουράγιο γιατί ξέρεις ότι θα περάσεις όμορφα, θα ηρεμήσεις και ότι μπορείς την επόμενη μέρα που θα ξαναπάς, επιστρέψεις στην εργασία σου να νιώθεις ότι έχεις ξεκουραστεί ψυχικά, γιατί σωματικά δεν ξεκουράζεις τόσο όσο θα ήθελες, αλλά απ' την άλλη αυτό σε γεμίζει με ενέργεια και χαρά ώστε να είσαι την άλλη μέρα 100% έτοιμος για να ξεκινήσεις τη δουλειά σου.